Πάμε στον Άγιο Εφραίμ με τη Ζήνα. Και 51. Πολλά αποκλειστικά ρεπορτάζ σε λίγο, αλλά σήμερα είναι του Αγίου Εφραίμ. Ο Σπύρος Σιγούρος βρίσκεται στο μοναστήρι εδώ, δίπλα μας, κοντά μας εδώ. Και νομίζω ότι υπάρχουν μαρτυρίες, όχι μόνο που συγκλονίζουν, αλλά αλήθειες ζωής, που ενδεχομένως κάποιους τους βοήθησε πάρα πολύ να προχωρήσουν τη ζωή τους παρακάτω μέσα από θαύματα. Πάντα βάζω το ενδεχομένως, γιατί ο καθένας από εμάς έτσι έχει την προσωπική του θέση και άποψη και εκείνος γνωρίζει καλύτερα πώς έχει βιώσει το θαύμα. Σήμερα είναι μεγάλη μέρα, είναι η μνήμη του Αγίου Οσιομάρτυρος Εφραίμ, του νέου του θαυματουργού. Βρισκόμαστε εδώ στο μοναστήρι του, στο οποίο αποκαλύφθηκαν τα λείψανά του μετά από αποκαλύψεις που ο ίδιος έκανε στην ηγουμένη τη Μακαρία, την Οσία Μακαρία. Παρατηρήσαμε το εικόνισμα και τα ιερά λείψανα της Μακαριστής Γερόντισσας Μακαρίας, για την οποία έχετε υποβάλει φάκελο στην Ιερά Σύνοδο και την αγιοκατάταξή της. Έχουμε υποβάλει φάκελο στην Ιερά Σύνοδο προς αγιοκατάταξή της. Υπάρχει θετική ανταπόκριση και περιμένουμε να γίνουν τα δέαντα για να διαβιβαστεί ο φάκελος στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Αυτό ήταν το τάμα λοιπόν, το οποίο σήμερα σας έφερε εδώ στον Άγιο Εφραίμ από τη Ρόδο. Ναι, ερχόμαστε πάρα πολλά χρόνια και πριν, γιατί πριν 8 χρόνια έγινε θαύμα στη γυναίκα μου και ακολουθούμε το πρόγραμμα που είχε τη δύναμη να μου λέει καθημερινά να πηγαίνουμε σε κάποια μοναστήρια. Εγώ δεν έχω τίποτα, θα γίνω καλά. Όταν είδαν οι εξετάσεις οι επαναληπτικές για το τελευταίο χειρουργείο που θα μπαίνει στο χειρουργείο, οι ιατροί τρελαθήκανε και είπανε έχει γίνει μεγάλο θαύμα στη γυναίκα σου. Εφρεμία το όνομά σου, Εφρεμία το όνομά μου. Κατοικώ στο Ηράκλειο, αλλά μεγάλωσα στην Πάτρα. Πολλές φορές οι γιατροί έχουν πει έχει γίνει μεγάλο θαύμα. Δυστυχώς όμως δεν τα λένε και δημόσια αυτά. Αποφεύγουν να τα πούνε δημόσια, τα λένε μόνο κατηδίαν. Το όνομά μου το έβαλε η μητέρα μου γιατί υπήρχαν κάποια συμπτώματα της ζωής τα οποία δεν μπορούσε να με κρατήσει. Έπειτα αποφάσισε να με βγάλει Εφρεμία γιατί της το είπε ο Άγιος. Ωστόσο, έπειτα ο Άγιος φανερώθηκε σε πολλές στιγμές μας δίπλα μας. Θεολόγε, έχεις έρθει σήμερα εδώ στην γιορτή του Αγίου Εφραίμ μαζί με τις δύο κορούλες σου. Με την πλουσία μου και την Εφρεμία μου Αργυρό. Εφρεμία Αργυρό, Εφρεμία Αργυρό. Τη βάφτισες πρόσφατα? Την ευαφτίσαμε προχθές την Κυριακή για να έρθει σήμερα να γιορτάσει την πρώτη της γιορτούλα εδώ. Τάμα. Ήτανε τάμα, ναι. Είχαμε ένα πρόβλημα με την εγκυμοσύνη, προσευχηθήκαμε στον Άγιο και μας βοήθησε και μας έδωσε αυτό το λουλούδι. Στο παρελθόν έχω έρθει σε ανύποπτο χρόνο, όπως έχω πάει και στον Άγιο Παΐσιο και νομίζω ότι τους χρωστώ την υγεία μου. Τι το λέτε αυτό? Γιατί είχα ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και ξεπεράστηκε με τη βοήθειά τους. Το πιστεύω αυτό. Έχω ζήσει θαύμα μέσα στην οικογένειά μου με σοβαρή ασθένεια η οποία είχε αίσιο τέλος. Αυτό δοξάζω τον Άγιο Εφραίμ. Έπαθε εγκεφαλικό του 2006. Ο σύζυγός? Ναι. Πήγαμε στο νοσοκομείο, στο στρατιωτικό της αεροπορίας. Δεν λένε γιατροί, θα πεθάνει. Εδώ λέει, Εφραίμ λέει. Ποιος Εφραίμ? Ο Άγιος ήρθε ή πήγε στο λέω? Όχι λέει, ήρθε εδώ. Και από εκείνη τη μέρα γίνει καλά. Βαγγέλη, έρχεσαι από Κρήτη σήμερα εδώ για να προσκυνήσεις τον Άγιο Εφραίμ, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Πριν 16 χρόνια είχα έρθει με την κόρη μου, ήταν τότε 3 χρονών. Και ξαφνικά πως πήγαμε να προσκυνήσουμε με την πρώην γυναίκα μου, μας έφυγε από το χέρι και είχε ανέβει τα σκαλιά εκεί και έπιασε λίγο άμπαλα τα χέρια της και το χέρι της βγήκε από τη θέση της. Εν τω μεταξύ είχαμε πάρει κάποια κομποσκίνια. Κάρταγε το χέρι της και έκλαιγε και μου λέει: Μπαμπά, φόρεσέ μου σε παρακαλώ, μου λέει το κομποσκίνι του Αγίου. Και το φοράω στο χέρι της και μου κάνει την κίνηση αυτή εδώ μετά από δευτερόλεπτα και μου λέει: Κοίτα τι ωραία που μου πάει. Ήταν ένα όμορφο τρυφερό ρεπορτάζ, έτσι, για τον Άγιο Εφραίμ. 5 Μαΐου τιμάται η μνήμη του και δεν έχουμε τίποτα άλλο να προσθέσουμε. Από τη Ζήνα Κουτσελίνη ήταν, από το Star, έτσι. Λοιπόν, θα τα πούμε σύντομα σε επόμενο βίντεο.